Καλώς ορίσατε στο νέο μας βίντεο. Σήμερα έχουμε ένα ακόμη συναρπαστικό θέμα για εσάς. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να μοιραστείτε τη γνώμη σας στα σχόλια. Η γνώμη σας είναι σημαντική για εμάς. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Ήταν λίγο μετά τις 8:30 μετά μεσημβρίαν όταν κατέβηκα από το τρένο στο σταθμό 30th Street στη Φιλαδέλφια, περιμένοντας να δω τον άντρα της κόρης μου να περιμένει με το αυτοκίνητο. Αντίθετα, η πλατφόρμα απλώθηκε σε κρύο κενό, ο αέρας αρκετά οξύς για να μου τσιμπήσει τα μάγουλα. Οι πάγκοι ήταν γλαφυροί από τον παγετό, με τους μεταλλικούς σκελετούς τους να καλύπτουν τη ζέστη από οποιονδήποτε ανόητο να καθίσει πολύ. Από πάνω, τα πορτοκαλί φώτα έριχναν μεγάλες σκιές και η φωνή από το μεγάφωνο φώναζε «Προορισμοί για τρένα». Δεν είχα εισιτήριο για επιβίβαση. Είπα στον εαυτό μου ότι έπρεπε να γίνει ένα μπέρδεμα. Ίσως να αργούσε. Ίσως τον είχαν πιάσει στην κίνηση. Αλλά όταν έλεγξα το τηλέφωνό μου, υπήρχε μόνο ένα σύντομο μήνυμα από τον Γκραντ. Είπε κάτι για το ότι είχα μια αποστολή να τρέξω και ότι μπορούσα να περιμένω λίγο μέσα. Το μέρος που δεν ανέφερε ήταν ότι το πορτοφόλι μου, ο φορτιστής του τηλεφώνου μου, ακόμα και η μικρή μου τσάντα ταξιδίου ήταν ακόμα στο πίσω κάθισμα του αυτοκινήτου του όταν έφυγε. Δεν χρειάστηκε πολύς χρόνος για να βυθιστεί η συνειδητοποίηση. Αυτό δεν ήταν ατύχημα. Ήταν μια υπολογισμένη κίνηση που είχε σκοπό να μου υπενθυμίσει πόσο εξαρτημένη έπρεπε να είμαι. Κάθισα στον πιο σκληρό πάγκο που μπορούσα να βρω, σχεδόν σαν να τιμωρούσα τον εαυτό μου που δεν το είδα να έρχεται. Η ανάσα μου θολώθηκε στο κρύο κουλουριασμένη προς τα πάνω πριν ξεθοριάσει στον σπηλαιώδη αέρα του σταθμού. Ένιωσα την προσβολή στα κόκαλά μου, αλλά ένιωσα και κάτι άλλο σε απροσδόκητη σταθερότητα, σαν ένα κρυφό στρώμα χάλιβα. Νόμιζε ότι δεν είχα τίποτα. Νόμιζε ότι αφήνοντάς με εδώ θα με έσπαγε. Μια φωνή μπήκε στις σκέψεις μου. Μια γυναίκα γύρω στα 50 της, φορώντας ένα βαθύ μπλε παλτό και κρατούσε μια τσάντα καλυμμένη με καρφίτσες, στάθηκε κοντά μου. Παρουσιάστηκε ως Ντολόρες, αλλά μου είπε ότι όλοι την φώναζαν Ντί, δούλευε μέχρι αργά το καθάρισμα σε γραφεία κοντά και προσφέρθηκε να με περπατήσει απέναντι σε ένα ζεστό λόμπι όπου μπορούσα να καθίσω μέχρι το πρωί. Δίστασα για ένα δευτερόλεπτο και μετά δέχτηκα. Το κτίριο γραφείων ήταν ήσυχο, μύριζε αχνά βερνίκι λεμονιού και χαρτί. Ο Δέλτα μου έριξε ένα φλιτζάνι καφέ από μια μηχανή στη γωνία και τον έβαλε στο τραπέζι ανάμεσά μας. Δεν έκανε ερωτήσεις, απλώς καθόταν κοντά, ταξινομούσε χαρτιά, δίνοντάς μου τον χώρο να συγκεντρώσω τις σκέψεις μου. Κοίταξα τη σκοτεινή επιφάνεια του καφέ, νιώθοντας το βάρος της ημέρας να μετατοπίζεται σε κάτι πιο αιχμηρό. Όταν το ρολόι στον τοίχο έδειχνε 9:45, ήξερα ακριβώς τι θα έκανα. Το πρωί, θα τηλεφωνούσα στον Νόουλαν Πράις, τον δικηγόρο μου, και την Καμίλ Ορτέιγκα, την ιδιωτική ερευνήτρια που είχα χρησιμοποιήσει πριν. Ο Γκραντ δεν είχε ιδέα ότι τα τελευταία 20 χρόνια έχτιζα κάτι ήσυχο και σταθερό. Πίστευε ότι ήμουν απλός συνταξιούχος καθηγητής μαθηματικών με σύνταξη. Η αλήθεια ήταν ότι είχα εκατομμύρια και εκείνος μόλις έκανε το λάθος της ζωής του. Αφού πέρασε ο σύζυγός μου, η σιωπή στο μικρό μας διαμέρισμα ένιωθε βαριά σαν ένα βάρος που πιέζει από όλες τις πλευρές. Η Λίλη ήταν μόλις 10 και έκανα 2 δουλειές για να μας κρατήσω στη ζωή. Τα πρωινά περνούσα διδάσκοντας μαθηματικά στο Λύκειο και τα βράδια με έβρισκαν να βάζω βιβλία στη βιβλιοθήκη μέχρι να κλείσει στις 9. Κάθε μεροκάματο ήταν τεντωμένο μέχρι που σχεδόν σκίστηκε, αλλά φρόντισα να υπήρχε φαγητό στο τραπέζι και παπούτσια στα πόδια της. Κάπου εκείνα τα χρόνια, άρχισα να παρατηρώ τις πινακίδες προς πώληση που έμοιαζαν να μένουν σε ορισμένους δρόμους στο South Philly. Μικρή κουκλίτσα με ξεφλουδισμένη μπογιά και κρεμασμένες βεράντες κάθονταν για μήνες χωρίς αγοραστές. Άρχισα να διαβάζω ομικρον με τόνο τι μπορούσα για τα ακίνητα. Πρώτα από περιέργεια, μετά από μια ήσυχη πείνα να αλλάξουμε το μέλλον μας. Το πρώτο ακίνητο που αγόρασα ήταν ένα στενότουβλο σπίτι σε έναν δρόμο που οι περισσότεροι απέφευγαν. Έμενα στη μια μονάδα και νίκιαζα την άλλη. Το ενίκιο κάλυψε το στεγαστικό δάνειο και για πρώτη φορά μετά το θάνατο του συζύγου μου, ένιωσα ένα λεπτό περιθώριο ασφάλειας κάτω από τα πόδια μου. Με τα χρόνια, επανέλαβα τη διαδικασία. Αγόρασα χαμηλά, επισκέβασα ομικρον με τόνο τι μπορούσα με τα χέρια μου και πούλησα όταν ήταν η κατάλληλη στιγμή. Μερικές φορές κρατούσα ένα σπίτι για χρόνια, αφήνοντας την αξία να μεγαλώνει σαν σπόρος κάτω από το χώμα. Η ζωή μου έμεινε λιτή εξωτερικά. Οδηγούσα το ίδιο σεντάν για πάνω από μια δεκαετία, φορούσα ρούχα μέχρι να αραιώσει το ύφασμα και μαγείρεψα απλά γεύματα. Ακόμη και η Λίλη δεν ήξερε την πλήρη έκταση αυτού που είχα φτιάξει. Της είπα ότι ήταν σημαντικό να ζούμε με τις δυνατότητές μας.
Αλλά η αλήθεια ήταν ότι ήθελα να μεγαλώσει εκτιμώντας τους ανθρώπους πάνω από τα υπάρχοντα. Όταν παντρεύτηκε τον Γκραντ, είδα από νωρίς σημάδια που με αναστάτωσαν. Του άρεσε να παίρνει αποφάσεις για εκείνη, από το που θα ζούσαν μέχρι το τι φορούσε στις οικογενειακές εκδηλώσεις. Μιλούσε από πάνω της σε συζητήσεις αρκετά λεπτές που οι άλλοι μπορεί να μην το προσέξουν. Για αυτόν, τα χρήματα ήταν μοχλός και ο έλεγχος ήταν αγάπη. Κράτησα τις αποστάσεις μου περισσότερο ακούγοντας παρά μιλώντας, ενώ επεκτείνω την ήσυχη αυτοκρατορία μου στο βάθος. Κάθε ακίνητο, κάθε επένδυση ήταν άλλο ένα τούβλο σε έναν τοίχο που ήλπιζα ότι δεν θα έπρεπε ποτέ να χρησιμοποιήσουμε. Αλλά τώρα, καθισμένος σε εκείνο το ζεστό λόμπι του γραφείου μετά το σιδηροδρομικό σταθμό, ήξερα ότι ο τοίχος επρόκειτο να εξυπηρετήσει το σκοπό του. Το εστιατόριο ήταν ολόλευκα σεντόνια και απαλή μουσική με πιάνο. Το φως του ήλιου ξεχύλιζε μέσα από τα ψηλά παράθυρα. Ο Γκραντ παρήγγειλε και για τους δυο μας χωρίς να ρωτήσει τι ήθελα, η φωνή του απαλή, σχεδόν ζεστή. Στα μέσα του γεύματος, έσκυψε προς τα εμπρός και μου πρότεινε να μεταφέρω 50.000 σε αυτό που ονόμασε τον οικογενειακό λογαριασμό. Μίλησε σαν να επρόκειτο για τυπική διαδικασία, σαν να είχε ήδη υποτεθεί η συμφωνία μου. Ανακάτεψα τον καφέ μου αργά, αφήνοντας το κουτάλι να χτυπήσει στο φλιτζάνι. Μετά ρώτησα τι ακριβώς εννοούσε λέγοντας οικογένεια. Ήθελα να μάθω αν θα εξακολουθούσα να έχω πρόσβαση στα κεφάλαια μετά τη μεταφορά τους. Χαμογέλασε, απορρίπτοντας την ερώτησή μου και μίλησε για κοινή εμπιστοσύνη. Τα δάχτυλά μου βούρτσισαν το μικρό καταγραφικό στην τσέπη του σακακιού μου, που ήδη λειτουργεί εντός των νόμιμων ορίων στην Πενσιλβάνια. Άφησα τη συζήτηση να κυλήσει, θέτοντας φαινομενικά αυλαβείς ερωτήσεις που ήξερα ότι θα ακούγονταν πολύ διαφορετικά όταν επαναλαμβάνονταν στο δικαστήριο. Εκείνο το βράδυ, ο Νόλαν τηλεφώνησε με ενημερώσεις. Αυτός και η Καμίλ είχαν σκάψει σε οικονομικά αρχεία που συνδέονται με τον Γκραντ. Βρήκαν 2 πιστωτικές κάρτες ανοιγμένες στο όνομα της Λίλι, οι οποίες στίβαζαν αντικείμενα που δεν αγόρασε ποτέ. Ακόμη χειρότερα, υπήρχε μια αίτηση ασφάλισης ζωής που έγραφε τη Λίλι ως ασφαλισμένη με μια ύποπτη υπογραφή που δεν τέριαζε με τη δική της. Η φωνή της Καμίλ ήταν σταθερή, αλλά μπορούσα να ακούσω την άκρη από κάτω. Αυτό ήταν κάτι περισσότερο από απληστία. Ήταν μια ρύθμιση που περίμενε να συμβεί. Κάθισα στον καναπέ μου με τα φώτα χαμηλά, η ηχογράφηση από το μεσημεριανό γεύμα έπαιζε από ένα μικρό ηχείο. Κάθε λέξη του Γκραντ ακουγόταν πιο βαριά τώρα, ο τόνος πιο οξύς από μικρόν με τόνο ότι είχα παρατηρήσει εκείνη τη στιγμή. Το μυαλό μου επανέλαβε τους ήσυχους δισταγμούς της Λίλι τους τελευταίους μήνες. Ο τρόπος που απέφευγε την οπτική επαφή όταν ρώτησα για τον γάμο της. Μέχρι να κλείσει η ηχογράφηση, ήξερα τι έπρεπε να γίνει. Αυτό δεν αφορούσε τις 50.000 ή ακόμα και τα ακίνητα που νόμιζε ότι δεν είχα. Επρόκειτο για την προστασία της κόρης μου από έναν άντρα που την έβλεπε ως εργαλείο. Άλλο τα χρήματα, άλλο η ασφάλεια της και ήμουν έτοιμος να παλέψω και για τα δύο. Το καφέ στη γωνία της πλατείας Rittenhouse ήταν ζεστό ενάντια στην ψύχρα έξω από τα παράθυρα, θολό από τον ατμό του φρέσκου εσπρέσο. Η Λίλι έφτασε φαινόμενη κουρασμένη, με το παλτό της κουμπωμένο στο λαιμό, με τα μάτια να τρεμοπαίζουν σαν να περίμενε να τον ακολουθήσει. Είχα ήδη παραγγείλει το αγαπημένο της τσάι λότεϊ, ελπίζοντας ότι η γνώριμη γεύση θα μπορούσε να μαλακώσει αυτό που επρόκειτο να της δείξω. Πέρασα το φάκελο στο τραπέζι. Μέσα υπήρχαν αντίγραφα των κινήσεων της πιστωτικής κάρτας, η αίτηση ασφάλισης και η ηχογράφηση από το μεσημεριανό γεύμα. Μίλησα ήσυχα, λέγοντάς της ότι δεν ήμουν εδώ για να κρίνω, μόνο για να βεβαιωθώ ότι θα δει την αλήθεια. Στην αρχή, κούνησε το κεφάλι της, τα χείλη της έσφιξαν σφιχτά, αλλά μετά τα χέρια της άρχισαν να τρέμουν καθώς άρωνε τα χαρτιά. Το χρώμα έσβησε από το πρόσωπό της και οι ώμοι της βυθίστηκαν σαν να κρατούσε ένα βάρος για χρόνια χωρίς να το καταλάβει. Μιλούσαμε για ώρες, όχι για ευθύνες, αλλά για το τι ακολούθησε. Της είπα για ένα επιπλωμένο διαμέρισμα με διαφορετικό όνομα που έχει ήδη πληρωθεί για 6 μήνες προκαταβολικά. Περάσαμε μαζί τα βήματα, καλώντας την τράπεζα για να παγώσει την πίστοσή της, κανονίζοντας ένα νέο αριθμό τηλεφώνου και δημιουργώντας έναν ξεχωριστό λογαριασμό που μπορούσε να έχει πρόσβαση μόνη της. Η Ντολόρες, πιστή στον λόγο της, θα βοηθούσε στη συλλογή των πραγμάτων της Λίλι όσο ο Γκραντ ήταν στη δουλειά. Είχε την ικανότητα να κινείται αθόρυβα, να γλιστράει μέσα και έξω χωρίς να αφήνει ίχνη. Αργά το απόγευμα, καθόμασταν στο αυτοκίνητό μου με τη θερμάστρα να βουίζει μερικά κουτιά στο πίσω κάθισμα. Η Λίλι έγειρε το κεφάλι της στο παράθυρο, με τα μάτια κλειστά, η πρώτη πραγματική ανάπαυση που είχα δει μέσα της εδώ και μήνες. Το τηλέφωνό μου χτύπησε στην κονσόλα.
Ένα μήνυμα από τον Γκραντ φώτισε την οθόνη. Ήταν σύντομο, απαιτητικό να ξέρουμε που βρισκόμασταν και πότε θα ήμασταν σπίτι. Κοίταξα τη Λίλη και άνοιξε τα μάτια της, συναντώντας το βλέμμα μου χωρίς φόβο. Και οι δύο ξέραμε ότι το παιχνίδι είχε αλλάξει. Δεν ήταν πλέον για να τον αποφύγω. Ήταν να είμαι έτοιμος για ομικρόν με τον ό,τι ακολουθούσε. Το γραφείο του Νόλαν ήταν ένας λαβύρινθος από οθόνες και αρχεία, που το καθένα κρατούσε ένα κομμάτι της θήκης. Μέχρι το τέλος εκείνης της εβδομάδας, κάθε κοινός λογαριασμός είχε παγώσει και τα δόλια πιστωτικά όρια είχαν κλείσει. Οι τράπεζες κινήθηκαν γρήγορα μόλις είδαν τα στοιχεία να αντιστρέφουν τις χρεώσεις και να επισημαίνουν τις συναλλαγές υπό την οικονομική κατάχρηση των ηλικιωμένων. Το όνομα του Γκραντ ήταν πλέον συνδεδεμένο με μια λίστα παραβιάσεων που θα τον ακολουθούσαν για το υπόλοιπο της ζωής του. Η σύλληψη έγινε ένα ήσυχο πρωί της Τρίτης. Η Καμίλ τηλεφώνησε λίγο μετά τις 8:15 προμεσημβρίας. Η φωνή της ήρεμη αλλά σίγουρη. Ο Γκραντ είχε συλληφθεί με την κατηγορία της πλαστογραφίας, της απάτης και της οικονομικής εκμετάλλευσης ενός πρεσβύτερου. Με περιηγήθηκε στα χαρτιά που είχαν συγκεντρώσει, τα χρονοδιαγράμματα, τις υπογραφές που δεν τέριαζαν. Ήταν καθαρό αεροστεγές και ακριβώς ομικρόν με τον ότι χρειαζόμασταν για να βεβαιωθούμε ότι δεν θα μπορούσε να αγγίξει τη Λίλη ή εμένα ξανά. Αργότερα εκείνο το απόγευμα, η Καμίλ σταμάτησε με μια τελευταία πληροφορία. Είχε βρει ένα παλιό email θαμμένο στα αρχεία του που είχε γράψει πριν από χρόνια σε μια φίλη της. Σε αυτό, παραδέχτηκε ότι χρωστούσε χιλιάδες ιατρικούς λογαριασμούς για τα χρέη φροντίδας της μητέρας του που τον είχαν οθήσει στον τζόγο ως διέξοδο. Είχε χάσει περισσότερα από όσα μπορούσε να αντέξει οικονομικά και η σπήρα είχε μόνο βαθύνει με τον καιρό. Διάβασα το μήνυμα 2 φορές, νιώθοντας ένα περίεργο βάρος να πέφτει στο στήθος μου. Δεν δικαιολογούσε αυτό που είχε κάνει. Τα ψέματα, η χειραγώγηση, ο ψυχρός τρόπος που με είχε αφήσει σε εκείνο τον σταθμό ήταν ακόμα χαραγμένοι στη μνήμη μου, αλλά έκαναν την εικόνα πιο ξεκάθαρη. Η σκληρότητά του είχε ρίζες μπλεγμένες και σάπιες, και κάπου εκεί ήταν ένας άντρας που κάποτε ήταν γιος που προσπαθούσε να σώσει τη μητέρα του. Όταν έφυγα από το γραφείο του Νόλαν εκείνο το βράδυ, ο αέρας ένιωσα πιο έντονο, πιο καθαρό. Η δικαιοσύνη είχε αποδοθεί. Οι λογαριασμοί ήταν ασφαλείς. Η Λίλη ήταν ελεύθερη. Και ενώ η εμπιστοσύνη μεταξύ μας και του Γκραντ είχε φύγει, μπορούσα να απομακρυνθώ γνωρίζοντας ότι είχα σταματήσει το κακό χωρίς να φέρω την πικρία του ως δική μου. Η Λίλη ξεκίνησε τη θεραπεία ένα δροσερό πρωινό του Σεπτεμβρίου, περπατώντας στη μικρή κλινική με ένα σταθερό βήμα που δεν είχα δει εδώ και χρόνια. Γράφτηκε σε μαθήματα μερικής απασχόλησης στο κοινοτικό κολέγιο, αποφασισμένη να αποκτήσει το πτυχίο της νοσηλευτικής. Βλέποντας την να ξαναφτιάχνει τη ζωή της κομμάτι-κομμάτι μου θύμισε ότι η ανάκαμψη δεν είναι δυνατή ή ξαφνική. Είναι ήσυχη δουλειά που μεγαλώνει τις ρίζες αρκετά βαθιά ώστε να αντέξει σε οποιαδήποτε καταιγίδα. Έβαλα και εγώ τα δικά μου σχέδια σε κίνηση. Το Trust for Safety της οικογένειας Χαρτ έγινε επίσημο μέσα σε λίγες εβδομάδες, αφιερωμένο στη βοήθεια των θυμάτων οικονομικής κακοποίησης ηλικιωμένων να ανακτήσουν τη σταθερότητα. Η παλιά αίθουσα αναμονής στο σιδηροδρομικό σταθμό όπου με είχε αφήσει ο Γκραντ ανακαινίστηκε τώρα σε έναν ζεστό κοινοτικό χώρο, με τους τοίχους από τούβλα βαμμένους σε απαλό φως με μια ταμπέλα πάνω από την πόρτα που έγραφε «Για όσους έμειναν πίσω». Κάθε φορά που περνούσα από δίπλα του, ένιωθα μια μικρή, σταθερή περηφάνεια. Ένα απόγευμα έφτασε ένα γράμμα με το χειρόγραφο του Γκραντ στον φάκελο. Μέσα, τα λόγια του ήταν προσεκτικά, σχεδόν διστακτικά. Ζήτησε συγγνώμη για ομικρόν με τόνο, τι έκανε για το κακό που είχε προκαλέσει και μας ευχήθηκε καλά. Το διάβασα 2 φορές και μετά το έβαλα σε ένα φάκελο. Μπορούσα να αναγνωρίσω τις τύψεις του χωρίς να τον αφήσω να επιστρέψει στη ζωή μας. Κάποια όρια δεν πρόκειται να ξεπεραστούν ξανά. Ωστόσο, επέλεξα να τιμήσω ένα μέρος του παρελθόντος του. Μέσω της εμπιστοσύνης, δημιούργησα μια υποτροφία νοσηλευτική στο όνομα της μητέρας του, διασφαλίζοντας ότι οι νέοι που εκπαιδεύονται να φροντίζουν άλλους θα έχουν την υποστήριξη που δεν έλαβε ποτέ. Ήταν ένας τρόπος να κλείσει ο κύκλος χωρίς να ανοίξει ξανά παλιές πληγές. Ένα νωρίς το πρωί, στάθηκα στο λόμπι του σταθμού το φως του ήλιου που ξεχύλιζε τη γυάλινη οροφή. Τα χρυσά δοκάρια απλώνονταν στο γυαλιστερό πάτωμα, φωτίζοντας τις λέξεις πάνω από την πόρτα. Σκέφτηκα όλους τους ανθρώπους που περίμεναν ακόμα στο δικό τους κρύο σταθμό νιώθοντας εγκαταλελειμμένοι και ήθελα να ξέρουν ότι δεν ήταν μόνοι. Αν το ακούς αυτό και κάποιος σε έχει κάνει να πιστέψεις ότι δεν αξίζεις χωρίς αυτόν, να θυμάσαι ότι η αξία σου είναι μόνο δική σου να την ορίσεις. Τη στιγμή που